Στην τελική ευθεία φαίνεται πως βρίσκονται οι διαδικασίες ώστε να γίνει η δημοπράτηση του οδικού άξονα Ιωάννα μέχρι Κακαβιά. Αυτό ανέφερε ο Περιφερειάρχης Υπήρου με αφορμή συναντήσεις που είχε την Τετάρτη στο Υπουργείο Υποδομών. Το τμήμα μέχρι το Καλπάκι θα δημοπρατηθεί απευθείας, καθώς έχουν γίνει οι απολωτριώσεις και έχουν καταγραφεί τα κτηματολόγια, ενώ το υπόλοιπο τμήμα του οδικού άξονα θα περιληφθεί στην δημοπράτηση ως προαίρεση, γιατί δεν υπάρχει κτηματολόγιο. Τα χρήματα, σύμφωνα με τον Περιφερειάρχη, θα μπουν για το σύνολο του έργου. Μάλιστα, το Υπουργείο ανέμενε απαντήσεις από τη Δασική Υπηρεσία αλλά και από την Αρμόδια Υπηρεσία Πολιτικής Γης της Περιφέρειας για τις δημόσιες εκτάσεις, με την απάντηση της Υπηρεσίας της Περιφέρειας να είναι έτοιμη και ήδη έχει υπογραφεί. Ένα θέμα που πρέπει αυτή την εποχή να τελειώσει είναι το θέμα να βγει η δημοπρασία από το Γιάννα Κακαβιά με το κομμάτι του μέχρι το Καλμπάκι απευθείας, γιατί έχουν γίνει και οι απαλωτριώσεις και έχουν καταγραφεί τα κτηματολόγια, και με προαίρεση το υπόλοιπο, γιατί δεν υπάρχει κτηματολόγιο, αλλά τα λεφτά μπαίνουν για όλο το έργο. Εκεί με πληροφόρησαν ότι έχουν κάνει τις ενέργειες, έχουν στείλει στις αρμόδιες υπηρεσίες από το Γιάννινα μέχρι το Καλμπάκι στα δασαρχεία αλλά και στη δικιά μας την υπηρεσία, και περιμένουν αυτές τις μέρες την απάντηση για τις δημόσιες εκτάσεις. Πράγματι, όταν ήρθα εδώ, αυτά τα βρήκα να είναι έτοιμα, τουλάχιστον από τη δικιά μας υπηρεσία, προς υπογραφή. Σε ό,τι αφορά την οδική σύνδεση Ιόνιας οδού με Πρέβεζα και συγκεκριμένα από την γέφυρα Καμπής μέχρι την παράκαμψη Νικοπόλεως, ο κ. Καχρημάνης ανέφερε ότι ζήτησε από το Υπουργείο Υποδομών να κλείσει τις οικονομικές υποχρεώσεις που υπάρχουν από τον μελετητή που είχε αναλάβει το έργο από το 2007, ώστε στη συνέχεια η Περιφέρεια Υπήρου να παραλάβει τον φάκελο. Αυτή θα είναι η απαρχή για να ασχοληθεί η Περιφέρεια με την υλοποίηση του έργου, κατέληξε ο κ. Καχρημάνης. Τους είπα ότι εμείς δεν μπορούμε να παραλάβουμε μια μελέτη στην οποία θα μας δώσετε και τον μελετητή από το 2007 και εντεύθεν που υπήρχε σε αυτό το έργο. Θέλω να κλείσετε πρώτα τις υποχρεώσεις που έχετε ως Υπουργείο και στη συνέχεια εμείς να αναλάβουμε τη μελέτη, γιατί τέτοιες δαπάνες που εσείς βάζετε στις περιπτώσεις αυτές εμείς δεν μπορούμε, και να πουλήσουμε όλο τον προϋπολογισμό το δικό μας, να τις αντιμετωπίσουν. Μου είπαν ότι θα το κάνουν και αυτό θα σημάνει και την απαρχή σε εμάς, μόλις κλείσουν, να ασχοληθούμε εμείς με το δρόμο Καμπή Φιλιππιάδος μέχρι παράκαμψη Νικοπόλεως.